Φίλες και φίλοι της Στέγης Βιτσέζος Κορνάρος, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε σε ακόμα μία διαδικτυακή διάλεξη από την Στέγη μας. Έχουμε την τιμή να φιλοξενήσουμε για δεύτερη φορά την κυρία Μεταξία Τσιποπούλου, αρχαιολόγο και επίτιμη διευθύντρια του ΙΠΟΑ. Στη δεύτερη αυτή διάλεξή της θα μας μιλήσει για το Μινωικό Ανάκτορο του Πετρά. Κυρία Τσιποπούλου, ο λόγος εσάς. Καλησπέρα σας. Ξεκινώντας, θα ήθελα και πάλι να ευχαριστήσω τη Στέγη Βιτσέντζος Κορνάρος για την ευκαιρία που μου προσφέρει να μιλήσω για τα ευρήματα 37 χρόνων ανασκαφών και έρευνας στην περιοχή του Πετρά, του σημαντικότατου μνημιακού συνόλου που βρίσκεται εντός της πόλης της Σιτίας. Οπ, κόλλησε. Αχ, όχι. Θα σας παρουσιάσω σήμερα το Μινωικό Ανάκτορο. Για όσους δεν έχουν επισκεφθεί τη Σιτία ή δεν γνωρίζουν τον αρχαιολογικό χώρο, σας δείχνω τους δύο λόφους του Πετρά. Όπως είπα και στην πρώτη διάλεξη, στο δυτικότερο λόφο βρίσκονται ο κύριος οικισμός, το Ανάκτορο και το Βυζαντινό Νεκροταφείο, ενώ στον ανατολικότερο λόφο ή κεφάλα, το Μινωικό Νεκροταφείο και άλλοι δύο οικισμοί. Στην τρίτη διάλεξη θα μιλήσω για το Μινωικό Νεκροταφείο και στην τελευταία για το Βυζαντινό Νεκροταφείο. Θα παρουσιάσω τους συνεργάτες μου και θα επιχειρήσω να αναπτύξω το όραμά μου για το μέλλον και την ανάδειξη του Μνημιακού Συνόλου. Εδώ βλέπετε την ακτογραμμή στη Μινωική εποχή. Η θάλασσα έφτανε 2 χιλιόμετρα νοτιότερα, δημιουργώντας ένα βαθύ αγκυροβόλιο. Στην προϊστορία δεν υπάρχουν λιμενικά έργα. Το ασφαλές αυτό αγκυροβόλιο υπήρξε ο κύριος λόγος της μεγάλης ανάπτυξης του Πετρά ήδη από τα μέσα της 4ης χιλιετίας ως πύλη για τις σχέσεις με την υπόλοιπη Κρήτη, το Αιγαίο, την Ανατολική Μεσόγειο και την Αίγυπτο. Η οργάνωση του συστήματος που ονομάζεται Μινωικός Πολιτισμός οφείλεται στον Άρθουρ Έβανς, ένα μεγαλοφύη άνθρωπο, ο οποίος στις αρχές του 20ου αιώνα ανέσκαψε το κέντρο του στην Κνωσό. Αλλά αξίζει να μην ξεχνάμε ότι 22 χρόνια πριν ξεκινήσει ο Έβανς, ο Ηρακλιώτης έμπορος και λόγιος Μήνος Καλοκαιρινός ξεκίνησε στην Τζελεμπή Κεφάλα να σκάβει το ανάκτορο του βασιλέως Μήνος, όπως πρώτος αυτός το ονόμασε. Ο Έβανς παρουσίασε πλήρη εικόνα των ευρημάτων του, μέσω τόσο της αναστήλωσης του μεγάλου μνημειώδους ανακτόρου, αλλά και των ερμηνεών του των υλικών καταλήπων στη γραπτή μορφή του πεντάτομου έργου «The Palace of Minos», που δημοσιεύτηκε μεταξύ του 1921 και του 1936. Τα τελευταία 30 χρόνια οι αναστηλώσεις αμφισβητήθηκαν και άλλα μοντέλα ερμηνείας έχουν προταθεί, τόσο για τα κινητά ευρήματα και την αρχιτεκτονική της Κρήτης στην εποχή του Καλκού, αλλά και για την παρουσίαση των αρχαίων μνημείων στο κοινό. Είναι όμως γενικά αποδεκτό ότι ο επιστημονικός κλάδος που ονομάζεται Μινωική Αρχαιολογία ξεκίνησε με την ανασκαφή των τριών μνημειωδών κτιρίων στην Κνωσό, τη Φεστό και τα Μάλια τις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα. Αν και η βαριά σκιά του Έβανς παραμένει ακόμα πάνω στους μινωικούς αρχαιολόγους και τα ευρήματά μας, η σύγχρονη έρευνα από το τελευταίο τέταρτο του 20ου αιώνα αντιμετωπίζει με κριτική ματιά τις προηγούμενες ερμηνείες και επιχειρεί να ενσωματώσει τα νέα δεδομένα ανασκαφών και επιφανειακών ερευνών σε μια εικόνα με περισσότερες αποχρώσεις. Όμως, είναι δύσκολο να εγκαταληφθούν τα παλαιά στερεότυπα, τόσο φορτισμένα σημασιολογικά, αλλά και πολιτιστικά. Τα ανάκτορα είναι το κεντρικό θέμα της μινωικής αρχαιολογίας από τη γέννησή της πριν από 120 χρόνια. Τι είναι όμως ένα μινωικό ανάκτορο? Πότε δικαιούται ένα μεγάλο κτίριο να φέρει αυτό το όνομα? Με βάση ποιες λειτουργίες και ποια αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά? Πώς ξεκίνησαν τα ανάκτορα και γιατί δημιουργήθηκαν? Υπήρχαν αρχιτεκτονικά πρότυπα που ήρθαν απ' έξω? Τι πίστευε ο Έβανς για τα ανάκτορα και τι η σύγχρονη επιστήμη? Πόσα ανάκτορα υπάρχουν τελικά στην Κρήτη? Πόσες φορές καταστράφηκαν και ξαναχτίστηκαν? Ανήκουν στον ίδιο τύπο διοικητικής οργάνωσης τα παλαιά και τα νέα ανάκτορα κλπ. Όπως γνωρίζετε, από τη δεκαετία του 1960 προσθέθηκε και η Ζάκρο στα ανάκτορα. Πολύ αργότερα άρχισαν να εμφανίζονται αρκετά κτίρια που ονομάστηκαν ανάκτορα και βέβαια ανάγκασαν τη μινωική αρχαιολογία να σκεφτεί σοβαρά τι σημαίνει ο όρος. Ο Πετράς, για την ακρίβεια, είναι το πρώτο από τα ανάκτορα που άρχισαν να έρχονται στο φως από τις αρχές της δεκαετίας του 90.
ιδρύθηκε περίπου το 1900 π.Χ. και είναι το μόνο της εποχής αυτής ανατολικά των Μαλίων. Η Ζάκρος ιδρύθηκε μετά το 1600 π.Χ. Για την εποχή του Χαλκού στην Κρήτη, Ανάκτορο είναι ένα μεγάλο κτίριο με συγκεκριμένα αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά και συγκεκριμένες λειτουργίες, δηλαδή κεντρική αυλή, πελεκητούς λίθους, χώρο λατρείας, μεγάλες αποθήκες, καθώς και αρχείο. Το Ανάκτορο είναι διοικητικό, οικονομικό και θρησκευτικό κέντρο συγκεκριμένης περιοχής. Τα νέα Ανάκτορα που ήρθαν στο φως το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, η Ζάκρος, ο Πετράς και ο Γαλατάς στην επαρχία Πεδιάδας του Ηρακλείου, δείχνουν ότι το μέγεθος του κτιρίου δεν αποτελεί καθοριστικό παράγοντα για τις λειτουργίες και το συμβολισμό τους. Δεδομένης της απαραίτητης για το χαρακτηρισμό ως Ανακτόρου ύπαρξης κεντρικής αυλής με προσανατολισμό βορρά-νότο, στις αρχές του αιώνα μας έγιναν προτάσεις να ονομαστούν τα κτίρια αυτά με πιο ουδέτερους όρους, όπως κτίρια επικεντρωμένα γύρω από αυλή. Αλλά δεν επικράτησαν. Οι λειτουργίες των Ανακτόρων είναι πολλαπλές και αλληλοσυνδεόμενες, αν και όχι πλήρως κατανοητές. Πρώτον, δεν αποκλείεται να κατοικούσε σε αυτά μια ομάδα ανθρώπων. Δεύτερον, είχαν διοικητικό χαρακτήρα, ο οποίος συνδεόταν με την παραγωγή, την αποθήκευση και πιθανότατα το εμπόριο. Τρίτον, είχαν συμβολικό και τελετουργικό χαρακτήρα, που εκφραζόταν με ομαδική, μεγάλης κλίμακας κατανάλωση φαγητού και ποτού και τελετουργίες διαφόρων τύπων. Τέταρτον, περιελάμβαναν εργαστήρια κατασκευής ειδών πολυτελείας, μεταλλίνων, σφραγίδων και κεραμικής, προς χρήση από τις ελίτ που τα διοικούσαν, αλλά και για εξαγωγή. Δεν είναι βέβαιο αν τα Ανάκτορα ήταν ο κύριος ή και ο μόνος διακινητής αγαθών μέσω των εμπορικών ανταλλαγών με άλλους τόπους του Αιγαίου και πέραν αυτού. Ευρήματα από μεγάλες αστικές μη ανακτορικές θέσεις, όπως ο Μόχλος και το Παλέκαστρο, δείχνουν ότι η βασική πηγή πλούτου τους ήταν το εμπόριο και η κατασκευή διαφόρων πολυτελών αντικειμένων για εξαγωγή, πιθανώς από ανεξάρτητους εμπόρους. Ένας ορισμός των Ανακτόρων που προτάθηκε πριν 20 ακριβώς χρόνια είναι ο εξής. Κοινοτικά κτίσματα με πρωτίστως πολιτικό ρόλο, που χρησιμεύαν για την εξυπηρέτηση θρησκευτικών και λατρευτικών σκοπών. Οι τελετές που λάμβαναν χώρα στις κεντρικές αυλές ήταν ο σημαντικότερος ιδεολογικός παράγοντας για τη μινωική κοινωνία για μία χιλιετία, παρά τις όποιες αλλαγές στο σύστημα διοίκησης. Στην τελευταία φάση της ζωής των Ανακτόρων, την υστερομινωική εναβήτα, δηλαδή 1500-1450 π.Χ., παρατηρούνται πολλές σημαντικές αλλαγές, ιδιαίτερα στους τρόπους κυκλοφορίας, καθώς και μία γενική τάση περιορισμού της πρόσβασης προς τις κεντρικές αυλές. Ίσως να συμμετείχε πλέον στις τελετουργίες μικρότερος αριθμός ατόμων από ό,τι νωρίτερα ή και μόνο ορισμένες κοινωνικές ομάδες. Φαίνεται πως αυτό αντικατοπτρίζει κρίση στο ήδη παλαιό σύστημα. Πιστεύεται ότι μια κοινωνική ομάδα υπερίσχυσε έναντι των άλλων με επακόλουθη την κοινωνική αστάθεια. Είδαμε ήδη στην προηγούμενη διάλεξη τις αλλαγές στην κάτωψη και τη λειτουργία μεγάλων κτιρίων του οικισμού. Από το ξεκίνημα της έρευνάς μου στον Πετρά, φλέρταρα με την ιδέα ότι στο τεχνητά διαμορφωμένο πλάτωμα του Λόφου 1 έπρεπε να αναζητηθεί ένα ανακτορικό κτίριο. Η τοπογραφία της περιοχής του Πετρά, όπως παρατήρησαν τόσο ο Μπόζανκετ το 1900, όσο και ο Πλάτων στη δεκαετία του 50, με την ύπαρξη ενός βαθιού, σήμερα επιχωμένου, ασφαλούς αγκυροβόλιου, που εκτινόταν 2 χιλιόμετρα περίπου στα νότια της σημερινής ακτογραμμής, εκεί όπου βρίσκεται η βίλα της Κλιματαριάς στις Μανάρες, καθιστούσαν τη θέση μοναδική για θαλάσσια επικοινωνία με την υπόλοιπη Κρήτη, το Αιγαίο και την Ανατολή. Δεν ξεκίνησα όμως την ανασκαφή από την κορφή του Λόφου. Προτίμησα να αρχίσω από την πλαγιά, να δω τα προβλήματα του χώρου, τη χρονολόγηση και την οργάνωσή του, να αποκτήσω δηλαδή τη γνώση και την πείρα που μου ήταν απαραίτητη, αφού μόλις είχα κλείσει τα 30. Έτσι ανέσκαψα τα κτίρια 1 και 2 του οικισμού, για τα οποία σας μίλησα στην προηγούμενη διάλεξη, και από το 1989 ξεκίνησα την έρευνα στο μεγάλο πλάτωμα του Λόφου 1. Το Ανάκτορο του Πετρά εκτείνεται σε 2 πλατώματα, ένα μικρότερο στα βόρεια, χαμηλότερο κατά 3 μέτρα, δηλαδή με διαφορά ορόφου, και ένα πολύ μεγαλύτερο στα νότια-νοτιοανατολικά του. Το κτίριο, όπως σώζεται σήμερα, έχει έκταση μεγαλύτερη από 2.500 τετραγωνικά μέτρα, ενώ αρχικά ήταν αρκετά μεγαλύτερο, γιατί το νότιο-ανατολικό του τμήμα
εδώ δηλαδή, έχει πλέον χαθεί. Επίσης, δεν σώζεται και το βόρειο-ανατολικό του τμήμα, όπου βλέπουμε σήμερα γυμνό το βράχο, εξαιτίας της ύπαρξης του Βυζαντινού νεκροταφείου, το οποίο έχει προξενήσει και άλλες βλάβες σε διάφορα σημεία του κτηρίου. Το ανάκτορο του Πετρά είχε τουλάχιστον 2 ορόφους σε όλη του την έκταση, ενώ η υψομετρική διαφορά μεταξύ των μερών του προσφέρει τη δυνατότητα ύπαρξης βεραντών στον όροφο, από όπου θα μπορούσε κανείς να απολαμβάνει τη θέα τόσο προς τα ανατολικά όσο και προς τα δυτικά, και εννοείται να ελέγχει και το πέλαγος. Το μεγάλο, όμορφο και καλοκτισμένο αυτό κτίριο, με πελεκητούς λίθους, πλατιές σκάλες και χρωματιστά κονιάματα, έζησε για περίπου 500 χρόνια συνολικά. Καταστράφηκε, εν μέρη τουλάχιστον, και ξαναχτίστηκε 2 φορές με μετατροπές στην κάτωψη. Οι επιμέρους αρχιτεκτονικές διαφορές του από άλλα μεγαλύτερα ανάκτορα οφείλονται στο ότι είναι κυρίως ένα παλαιοανακτορικό κτίριο. Έτσι ήταν το πλάτωμα, το είδαμε και πριν, πριν ξεκινήσει ένα σκαφί. Καταλαβαίνετε ότι περπατούσα πάνω στο επίπεδο αυτό και ένιωθα το χώμα να μου μιλάει. Με κάποιο τρόπο ήξερα ότι πολλά και σημαντικά με περίμεναν. Πριν καν εμφανιστούν αρχιτεκτονικά λείψανα στο πλάτωμα, ήρθε στο φως η πρώτη πινακίδα γραμμικής α κατά τους επιφανειακούς καθαρισμούς. Πριν από την ανέγερση του ανακτόρου, γύρω στο 1900 π.Χ., έγιναν στον Πετρά μεγάλα έργα. Σημαντικότατη ήταν η τεχνητή διαμόρφωση του πλατώματος, το οποίο περικλείστηκε εν μέρη από ισχυρότατο τείχος, σχεδόν κυκλόπιας κατασκευής, με ογκώδη πύργο στα ανατολικά. Βλέπετε τον πύργο εδώ και εδώ. Ένα ανάλογης κατασκευής τείχος, του οποίου την έκταση δεν γνωρίζουμε, γιατί η ανασκαφή του είναι επικίνδυνη για λόγους στατικούς, βρίσκεται στο χαμηλότερο σημείο του λόφου, κοντά στην αρχαία ακτογραμμή. Θα άξιζε να ολοκληρωθεί αυτή η έρευνα, με όλα τα απαραίτητα τεχνικά μέσα, πριν καταρρεύσει ένα από τα ελάχιστα επιβλητικά μινωικά τείχη. Το τείχος του Πετρά σώζεται σε ύψος 3 μέτρων και είναι ενισχυμένο με τετράγωνους πύργους. Η ύπαρξη αυτών των τειχών έχει ιδιαίτερη σημασία για τον εντοπισμό των βαθιών οικονομικών και κοινωνικών αλλαγών που συνδέονται με την κατασκευή του ανακτόρου. Πιστεύω ότι της ίδρυσης του ανακτόρου προηγήθηκαν κοινωνικές αναταραχές και η κοινωνική ομάδα η οποία επικράτησε έκτισε στη συνέχεια αυτά τα ισχυρά τείχη που δέσποζαν στο χώρο και ήταν ορατά από μακριά ως απόδειξη της ισχύως της και ισχυρή ένδειξη προπαγάνδας προς κάθε πιθανό εχθρό. Όπως σας ανέφερα στην πρώτη διάλεξή μου, μεταξύ του 1994 και του 1997 διεξήχθη ένα μεγάλο πρόγραμμα στρωματογραφικών τομών στο πλάτωμα με σκοπό τη διερεύνηση των προανακτορικών φάσεων κατοίκησης αλλά και των αρχιτεκτονικών φάσεων του κτηρίου. Βλέπετε εδώ, όλο αυτό που βλέπετε ως ροζ είναι αυτό που σκάφτηκε βαθιά και βρέθηκαν τα παλαιότερα ευρήματα από τα οποία βλέπετε εδώ ελάχιστα. Ο Πετράς, λοιπόν, είναι ένα παλαιοανακτορικό ανάκτορο που ενσωματώθηκε στη συνέχεια μέσα σε ένα νέο ανακτορικό κτίσμα με την ίδια χοντρικά κάτωψη. Εννοείται ότι δεν γνωρίζουμε αν το διοικητικό και οικονομικό σύστημα εντός του οποίου το δεύτερο μικρότερο ανάκτορο εντασσόταν ήταν όμοιο με αυτό της προηγούμενης περίοδου, η οποία τελείωσε με την καταστροφή από φωτιά στην εποχή που ονομάζουμε Μεσομινωική Διοβήτα, περίπου 1800 ή 1750 π.Χ. Το νεοανακτορικό ανάκτορο χρησιμοποίησε αρκετούς από τους παλαιότερους τείχους, εδώ μπορείτε να δείτε τις δύο αλλεπάλληλες κατόψεις, και φαίνεται ότι είχε τις ίδιες ή παρόμοιες λειτουργίες. Εκείνο όμως που είναι βέβαιο, είναι ότι η συμβολική αξία του ανακτόρου δεν άλλαξε στη νεοανακτορική περίοδο. Το σημαντικότερο έβριμα του παλαιού ανακτόρου του Πετρά ήταν το ιερογλυφικό αρχείο που ανασκάφθηκε το 1996 και 1997. Η ιερογλυφική είναι η παλαιότερη γραφή της Κρήτης και χρησιμοποιήθηκε την εποχή των πρώτων ανακτόρων. Εδώ βλέπετε το σημείο στο οποίο βρέθηκε και το βιβλίο, τη δημοσίευση. Πριν από την έβρεση του αρχείου του Πετρά ήταν γνωστές 3 αποθέσεις με ιερογλυφικές επιγραφές, στην Κρήτη βέβαια. Κριτικής. 2 από την Γνωσό και 1 από τα Μάλια, αλλά και οι 3 δεν είχαν βρεθεί στην αρχική τους θέση, δηλαδή είχαν μεταφερθεί από άλλα σημεία των ανακτόρων. Το ιερογλυφικό αρχείο του Πετρά, αντίθετα, βρέθηκε στην αρχική του θέση, άθικτο, και έτσι με την εξαιρετικά προσεκτική ανασκαφή και τη λεπτομερή τεκμηρίωση, είχαμε τη δυνατότητα να μελετήσουμε την οργάνωσή του. Στο σημείο αυτό του παλαιού ανακτόρου υπήρχε μια είσοδος,
η οποία μετά την καταστροφή από πυρκαγιά φράχθηκε. Η είσοδος ήταν εκεί. Έτσι. Από την είσοδο αυτή ξεκινούσε ξύλινη σκάλα με δύο σκέλη που οδηγούσε στο δωμάτιο του αρχείου που ήταν στον όροφο. Γνωρίζουμε ότι η καταστροφή έγινε με το φως της ημέρας και ότι εργάζονταν δύο γραφείς, έχουμε δύο χέρια, δύο γραφικούς χαρακτήρες, κοντά σε δύο παράθυρα, βρήκαμε τις συγκεντρώσεις των επιγραφών, διότι βρέθηκαν ημιτελείς πινακίδες και ένα χάλκινο εργαλείο γραφής, που θα το δείτε αμέσως μετά, πεταμένο στο πάτωμα. Δηλαδή, άρχισε να σύεται το κτίριο, πυρκαγιά κτλ. Και έτρεξαν να σωθούν. Το ιερογλυφικό αρχείο δημοσιεύτηκε σε μονογραφία, είναι αυτή εδώ, το 2010. Αυτό είναι ο χάλκινος στήλος, η γραφίδα. Στο αρχείο, όπως είπα, δούλευαν δύο γραφείς, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν για φαγητό και ποτό, γιατί έκαναν κάποιο διάλειμμα κι αυτοί, δύο σετ πολυτελών αγγείων, ενώ βρέθηκαν και αρκετά ακόσμητα αγγεία για τους βοηθούς τους προφανώς. Το διοικητικό κέντρο περιβαλλόταν από ένα μεγάλο αστικού τύπου οικισμό, όπως είδαμε στην πρώτη διάλεξη. Σας είπα να τον φανταστείτε τον οικισμό να πηγαίνει έτσι, όπως είναι τα γουρνιά, να καταλαμβάνει όλον αυτόν τον χώρο. Όπως είδαμε λοιπόν στην πρώτη διάλεξη, ο οποίος εκτινόταν από την κορυφή του λόφου μέχρι την ακτογραμμή, όπως έδειξε η γεωλογική έρευνα. Μετά την καταστροφή από φωτιά στο τέλος της παλαιοανακτορικής, το ανάκτορο ξαναχτίστηκε αμέσως, χωρίς πολλές αλλαγές στην κάτωψη. Το μεγαλύτερο τμήμα της αρχιτεκτονικής που φαίνεται σήμερα, αν επισκεφτείτε το χώρο, ανήκει στη νέο ανακτορική περίοδο βέβαια. Το νέο ανάκτορο, όπως σώζεται, καλύπτει επιφάνεια περίπου 2.500 τετραγωνικών μέτρων στο ισόγειό του, όπως προείπα, και περιλαμβάνει τρεις πτέρυγες, τη δυτική, την κεντρική αυλή και ένα χώρο στα ανατολικά που σήμερα φαίνεται κενός χτισμάτων, αλλά πρέπει να ήταν χτισμένος αρχικά. Στο δυτικό άκρο υπήρχε πλακόστρωτος χώρος, η δυτική αυλή. Η ισχυρή τείχη είναι χτισμένη με πελεκητούς λίθους, χαρακτηριστικά η βόρεια πρόσωψη που βλέπετε εδώ έχει πλάτος 1:20. Στα βορειοδυτικά βρίσκεται το μεγάλο συγκρότημα των βόρειων αποθηκών, στις οποίες ανακαλύφθηκαν 36 μεγάλοι πύθοι που αρχικά περίχαν λάδι. Μια μνημειώδης κλίμακα, πλάτους 4 μέτρα και 20, καλυμμένη με καλής ποιότητας κονίαμα, ένωνε το επίπεδο των αποθηκών με την κεντρική αυλή. Τη βλέπετε εδώ αριστερά. Ένας μεγάλος ανοιχτός χώρος στα νότια-νοτιοανατολικά του κτηρίου ήταν πιθανώς κήπος. Σε ένα υψηλότερο μικρό πλάτωμα, εδώ απάνω, βρισκόταν η εργαστηριακή χώρη του ανακτόρου. Σκόρπια ευρήματα πινακίδων γραμμικής Α επιβεβαιώνουν τη διοικητική λειτουργία του ανακτόρου και στην νεοανακτορική περίοδο. Δεν γνωρίζουμε αν υπήρχε και αρχείο γραμμικής Α, αλλά είναι πολύ πιθανό. Δυστυχώς, το Βυζαντινό νεκροταφείο πάνω από το ανάκτορο προκάλεσε σημαντικές καταστροφές στα μινωικά στρώματα. Η σημαντικότερη νεοανακτορική προσθήκη ήταν οι βόρειες αποθήκες, δηλαδή αυτό το συγκρότημα εδώ. Δυστυχώς δεν γνωρίζουμε πού ήταν οι παλαιοανακτορικές αποθήκες, πιθανότατα στο ίδιο σημείο, αλλά δεν έχει σωθεί κανένα ίχνος τους, αφού το δάπεδο των αποθηκών αποτελεί ο ισοπεδωμένος φυσικός βράχος, βέβαια για να στέκονται οι πύθοι. Η επόμενη μεγάλη καταστροφή συνδεόταν με την έκρηξη του ηφαιστείου της θύρας και προκάλεσε πολλές αλλαγές τόσο στην κάτωψη όσο και στις λειτουργίες του κτηρίου. Κατά την τελευταία φάση της χρήσης του ανακτόρου, την Ιστερομινωική 1β, 1500-1450 π.Χ., άλλαξαν ακόμα και οι τρόποι κυκλοφορίας και οι είσοδοι στο κτίριο, ξεκινώντας από την κεντρική αυλή, τις οποίες οι διαστάσεις μειώθηκαν με την προσθήκη στοάς στα βόρειο-ανατολικά. Η μικρότερη αυλή είναι η κόκκινη, η μεγαλύτερη είναι η κίτρινη που βλέπετε από πάνω, μέχρι και την αλλαγή χρήση σε διάφορους σημαντικούς χώρους του κτηρίου, οι οποίοι κατέληξαν να γίνουν αποθήκες. Η κεντρική αυλή του ανακτόρου του Πετρά αποτελεί παράδειγμα του υψηλού συμβολισμού της κεντρικής αυλής των ανακτόρων μετά την καταστροφή της Ιστερομινωικής 1α. Η Ιστερομινωική 1β αυλή, τη βλέπετε εδώ, είναι η μικρότερη, η αρχική είναι πολύ μεγαλύτερη, από κάτω σώζεται. Η Ιστερομινωική 1β λοιπόν αυλή φέρει στην ανατολική της πλευρά πλατιά στοά, εδώ,
με εναλλασσόμενους κύονες και πεσούς, αντίστοιχη με αυτή των μαλλίων. Επίσης, η μνημειώδης κλίμακα σταμάτησε να χρησιμοποιείται και η είσοδος στο κτίριο ήταν πια από την ανατολική γωνία μέσω της ΤΟΑΣ. Ένας παράγοντας που συνδέεται με την αποσταθεροποίηση του ανακτορικού συστήματος και την επακόλουθη πτώση των ανακτόρων είναι η έλλειψη της δυνατότητας ελέγχου μεγάλων περιοχών από μέρους της ανακτορικής εκτουσίας μετά την έκρηξη της θύρας και αυτό οδήγησε στην ανάπτυξη μικρότερων τοπικών κέντρων αλλά και στη δημιουργία νέων. Είναι προφανές ότι οι συνθήκες είχαν πλέον αλλάξει ριζικά και η περιοχή έγινε περισσότερο εσωστρεφής. Ένα λεπτό. Πιθανότατα αυτό οφείλεται σε αλλαγή των διοικητικών ισορροπιών στο ανατολικό άκρο της Κρήτης. Η ιδιαίτερα πλέον ισχυρή Κνωσός, η οποία φαίνεται πως είχε επιβληθεί σε όλο το νησί, είχε ανάγκη από ένα νέο λιμάνι στο ανατολικότατο άκρο για το εμπόριο με την Ανατολή και ο Πετράς, με τη βαριά ιστορία ήδη 2.000 ετών, δεν ήταν κατάλληλος. Έτσι, για αντιπερισπασμό, ιδρύθηκε τον άκτορο της Ζάκρου ως ένα προκεχωρημένο φυλάκιο της Κνωσιακής Διοίκησης εντός ενός προϋπάρχοντος οικισμού. Ο οικισμός υπήρχε στη Ζάκρου. Το ανάκτορο του Πετρά καταστράφηκε τελικά μαζί με τα υπόλοιπα της Κρήτης και εγκαταλείφθηκε γύρω στο 1450. Λίγες δεκαετίες αργότερα, πάνω στα ερείπια του, ιδρύθηκαν 2-3 μικρά ταπεινά σπίτια, τα βλέπετε εδώ με κύκλο, όπως είδαμε και στην πρώτη διάλεξη, και μερικά από αυτά τα ιστερομηνωικά ευρήματα. Η ανασκαφή του ανακτόρου ξεκίνησε το 1989 από την περιοχή των μεγάλων αποθηκών. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο και πολύ στερεά κατασκευασμένο κτίσμα, αποτελούμενο από ένα μακρύ διάδρομο που συνδέει 5 μεγάλους παραλληλόγραμμους χώρους όπου υπήρχαν οι τείχοι κατά μήκος των τείχων τους. Εδώ βέβαια μπορείτε να δείτε ένα πολύ νέο Βαγγέλη Βανταράκη και νομίζω ότι αυτός είναι ο καημένος ο Μακαρίτης, ο Μανώλης Ολεξάκης. Μεγάλη κυβόληθη, τους βλέπετε εδώ, περίπου ενός κυβικού μέτρο ο καθένας, ανήκαν σε πεσούς που στήριζαν την ανοδομή πιθανότατα άλλων 2 ορόφων. Η είσοδος είναι από την νότια πλευρά, από εδώ πέρα δηλαδή. Μπορεί κανείς να φτάσει εκεί ακολουθώντας ένα μονοπάτι από την ακτογραμμή και να ανέβει στο λόφο. Σκάλα ένωνε το κτίριο των αποθηκών, βλέπετε σώζονται 3 σκαλοπάτια, με τον πάνω όροφο. Οι αποθήκες περίχαν 36 μεγάλους πίθους, προφανώς γεμάτους λάδι. Από την πυρκαγιά που κατέστρεψε το ανάκτορο, προξενήθηκε ισχυρή έκρηξη στις αποθήκες. Οι πίθοι βρέθηκαν σε αρκετές χιλιάδες κομμάτια, σε στρώμα καταστροφής πάχους μεγαλύτερο από 80 εκατοστά, που ήταν καθαρό μαύρο χώμα, στάχτη. Η συντήρηση των πίθων του ανακτόρου, που μπορείτε να δείτε σήμερα στο Μουσείο Σιτίας, ήταν ένα πολύ δύσκολο έργο της Κλειός Ζερβάκη, που κράτησε σχεδόν 3 χρόνια. Κατέστη δυνατή, χάρη στις εγκαταστάσεις, και τη χρηματοδότηση βέβαια, του Αμερικανικού Κέντρου Μελέτης Ανατολικής Κρήτης στην Παχιάμο. Και εδώ βλέπετε τις φωτογραφίες των πίθων που επιστρέφουν στο Μουσείο Σιτίας. Ως προς τη θρησκευτική χρήση του κτηρίου, έχουμε επίσης σημαντικά στοιχεία. Στην παλαιοανακτορική περίοδο, το ιερό ήταν ένα στενό μακροδωμάτιο, εδώ, όλο αυτό, το οποίο έφερε ορθοστάτες, δηλαδή κάθετες λεπτές πλάκες, στον ανατολικό του τοίχο και μπροστά από αυτούς ένα κτιστό θρανίο, πάγκο, τον βλέπετε εδώ, επενδεδημένο με κονίαμα. Έχουμε αφήσει το χώμα, και βέβαια αυτό είναι τώρα τελείως σκεπασμένο, δεν μπορείτε να το δείτε πια, και κάναμε ενέσεις στο κονίαμα, κάναμε πάρα πολλά για να το σώσουμε. Πιστεύω ότι είναι εντάξει από κάτω τώρα. Το κτιστό αυτό θρανίο λοιπόν, ο πάγκος, είναι επενδεδημένο με εξαιρετικής ποιότητας κονίαμα, έχει μήκος 4 μέτρα και μπροστά του βρίσκεται στο υπόλοιπο του δωματίου ένα πολύ καλής κατασκευής πλακόστρωτο δάπεδο που το βλέπετε. Στη νεοανακτορική περίοδο, το βόρειο τμήμα του δωματίου με το θρανίο αποκλείστηκε με ένα νέο τοίχο, αυτό εδώ, και έπαυσε να χρησιμοποιείται. Έτσι, αυτό όλο λοιπόν έκλεισε, μπαζώθηκε, έκλεισε, και το νεοανακτορικό ιερό είναι πολύ μικρότερο, είναι τετράγωνο δωματιάκι, αλλά συνεχίζονται βέβαια οι ορθοστάτες στην πίσω μεριά. Στο δωμάτιο με το θρανίο δεν βρέθηκαν παρά ελάχιστα όστρακα, προφανώς γιατί το άδειασαν από το περιεχόμενό του πριν το σφραγίσουν, αλλά στο μικρότερο τετράγωνο δωμάτιο, το νεοανακτορικό ιερό, ήρθε στο φως μια τράπεζα προσφορών με πολύχρωμο κονίαμα που σχηματίζει κύματα και ένα ρόδακα στο κέντρο. Ήταν περίπου 1000 κομμάτια, πάρα πολλά από αυτά μικρότερα από ένα εκατοστό,
διασκορπισμένα στο δάπεδο. Τόσο η ανασκαφή όσο και η συντήρηση του πολύτιμου αυτού αντικειμένου ήταν ένας μικρός άθλος. Εδώ βλέπετε τη Στεφανία Χλουβεράκη και τον Κωστή Χριστάκη στην ανασκαφή και την αποτύπωση. Εννοείται ότι όλες αυτές οι ανασκαφές γίνονταν από συντηρητές, έτσι. Και για να γίνει αποτύπωση είχαμε βάλει ένα τεράστιο νάιλον και με μαρκαδόρο γράψαμε απάνω στο νάιλον όλα τα κομματάκια όπως σώζονταν για να μπορέσουν οι συντηρητές να τα κολλήσουν μετά. Αυτή είναι η τράπεζα προσφορών όπως σώζεται και στο κέντρο βλέπετε τη σχεδιαστική της αποκατάσταση. Βλέπετε πόσο όμορφα και πόσο ζωηρά είναι ακόμα τα χρώματα. Θα ήθελα τώρα να σας δείξω τα στρώματα καταστροφής του ανακτόρου, κυρίως των πεσμένων ορόφων, για να πάρετε μια ιδέα για τη δυσκολία που αντιμετωπίζουμε στην έρευνα ενός σημαντικού κτηρίου με πολλές φάσεις και αλλεπάλληλες καταστροφές, επιδιορθώσεις και τροποποιήσεις. Οι πελεκητοί δόμοι που βλέπετε κάλυπταν σχεδόν ολόκληρη την κεντρική αυλή, πεσμένη από τον όροφο, και αποτελούσαν σημαντικά στοιχεία της ανοδομής, παραστάδες θυρών, διαδρόμων και πλαίσια παραθύρων. 29 δόμοι φέρουν εγχάρακτα τεκτονικά σημεία. Βλέπετε εδώ δύο και εδώ ένα διπλό πέλεκι. Δηλαδή σύμβολα που απαντούν μόνο σε πολύ σημαντικά κτίσματα, κυρίως διπλούς πελέκης, τρίαινες και αστέρια. Πολλά επίσης ήταν τα κομμάτια πολύχρωμων κονιαμάτων. Αν και δεν μπορέσαμε να αποκαταστήσουμε μεγάλα τμήματα, φαίνεται πως υπήρχαν ταινίες και φυτικά μοτίβα. Γενικά στο ανάκτορο του Πετρά έχουν χρησιμοποιηθεί κονιάματα εξαιρετικής ποιότητος, όπως αυτά που είδαμε στο θρανείο του Ιερού Χώρου, αλλά και στο δάπεδο της κεντρικής αυλής και της μνημειώδους κλίμακας που οδηγούσε προς την κεντρική αυλή. Ιδιαίτερα ενδιαφέρον επίσης ήταν το σύστημα απαγωγής των ομβρίων υδάτων από την κεντρική αυλή με διακλαδούμενους αγωγούς που απέληγαν προς την πλευρά του τείχους σε μεγάλη πύλη υδρορόη μήκους ενός μέτρου και σε λαξευτό μονολιθικό αγωγό εδώ, στο νότιο άκρο της κεντρικής αυλής. Και βλέπετε τον υπόλοιπο εδώ αγωγό. Στο ανατολικό άκρο του ανακτόρου σώζεται τμήμα μιας ακόμα σκάλας. Σας είπα ότι στην τελευταία φάση άλλαξε η είσοδος, καταργήθηκε η λεγόμενη μνημειώδης κλίμακα και έμπαιναν πια από εδώ και πήγαιναν κατευθείαν στον όροφο. Η σκάλα λοιπόν αυτής οδηγεί απευθείας στον όροφο. Τα στρώματα καταστροφής μας δίνουν ενδείξεις και για τις χρήσεις του ορόφου. Πιθανότατα υπήρξε αποθήκευση αγαθών δίπλα από το ιερογλυφικό αρχείο, από εδώ δηλαδή, που μάλλον δεν θα ήταν πίθη λόγω του μεγάλου βάρους. Υποθέτουμε, εξαιτίας των μεγάλων ποσοτήτων αποθηκευμένων αγαθών που αναφέρονται στις πινακίδες του ιερογλυφικού αρχείου, ότι ήταν πιθανότατα υφάσματα. Στην ανατολική πλευρά του ανακτόρου, στον όροφο, πλευρά του ανακτόρου στον όροφο, πρέπει να βρίσκονταν χώροι κατοικίας και συμποσίων που είχαν ξεχωριστή είσοδο. Δηλαδή από εδώ. Από την νεοανακτορική περίοδο, στα πολύ μεγάλα στρώματα καταστροφής με πάχος περίπου 80 εκατοστά, εκτός των πελεκητών λίθων που είδαμε, έχουν προέλθει και μερικές χιλιάδες άβαφα κονικά κύπελα, μαζί με λίγα διακοσμημένα κύπελα άλλων σχημάτων. Τα βλέπετε εδώ, το ένα πάνω από τη μνημειώδη κλίμακα και το άλλο 2 μέτρα υψηλότερα από το ιερογλυφικό αρχείο, σε θέση όπου δεν αποκλείεται να υπήρχε το μεταγενέστερο αρχείο της γραμμικής Α και οι 2 πινακίδες που βρήκαμε βρέθηκαν σε εκείνο το σημείο. Πιστεύω ότι με τα κύπελα αυτά, συνολικά ήταν πάνω από 3.000 στις 2 αποθέσεις, τα έχουμε περιγράψει, φωτογραφίσει και καταγράψει όλα. Λοιπόν, με τα κυπελάκια λοιπόν αυτά πρόσφεραν ένα μικρό κέρασμα σε όσους έρχονταν στο ανάκτορο για να παραδώσουν τα προϊόντα τους, ενώ οι αξιωματούχοι του ανακτόρου χρησιμοποιούσαν καλύτερης ποιότητας κύπελα για να τονίσουν τη διαφορά κοινωνικής θέσης και κύρους. Ας δούμε τώρα πολύ περιληπτικά μερικές κατηγορίες κινητών ευρημάτων από το ανάκτορο. Βλέπετε εδώ κεραμική και υφαντικά βαρύδια. Χρωματιστά κονιάματα. Επιγραφές επίθους έχουμε 3. Και αυτό είναι μια άλλη επιγραφή, η ιερογλυφική επίσης που λέγεται μετάλλιο, σαν ετικέτα. Η ανασκαφή του ανακτόρου και του οικισμού του Πετρά μας βοήθησε να κατανοήσουμε και την ενδοχώρα του κόλπου της Ιτίας και να εντάξουμε τις γνωστές από τη δεκαετία του 50 ανασκαμμένες από τον Νικόλαο Πλάτωνα και τον Κωστή Δαβάρα αρχαιολογικές θέσεις της περιοχής σε ένα σύστημα. Σε μία μελέτη μου στη δεκαετία του 90 είχα υποστηρίξει ότι κατά τη νεοανακτορική περίοδο το ανάκτορο του Πετρά ήταν επικεφαλής ενός ιεραρχικά οργανωμένου διοικητικού συστήματος, όπου εντάσσονταν ως δευτερογενείς θέσεις
οι λεγόμενες βίλες, στη Ζου, τα Αχλάδια και τον προφήτη Λία, σε απόσταση 5-20 χιλιόμετρων από τον Πετρά, με λειτουργίες αποθηκευτικές και βιοτεχνικές, οι οποίες συγκέντρωναν τον αγροτικό και κτηνοτροφικό πλούτο της περιοχής τους και τον διαβίβαζαν κατόπιν στον Άκτορο. Το πλησιέστερο προς τον Πετρά από αυτά τα μεγάλα κτίρια στην απέναντι όχθη του Παντέλη, η Βίλα της Κλιματαριάς, στη θέση Μανάρες, είχε πιθανότατα το ρόλο του ελέγχου των προϊόντων που έρχονταν από την Εδωγόρα προς τον Άκτορο και τη θάλασσα. Στην ευρύτερη περιοχή υπήρχαν επίσης απομονωμένα αγροτόσπιτα, όχι πολύ διαφορετικά από τα παραδοσιακά μετόχια, μερικά από τα οποία εντοπίστηκαν από την επιφανειακή μας έρευνα του 1985 στην πεδιάδα της Αγίας Φωτιάς, όπου γινόταν η πρωτογενής αποθήκευση των αγροτικών προϊόντων της κάθε περιοχής. Εξάλλου, με τον Πετρά συνδέονταν δύο γνωστά από παλαιότερα ιερά κορυφής. Το ένα είναι πραγματικά κορυφή, το άλλο είναι σε λόφο. Ένα στον Πρινιά, αυτό είναι το αεροκορφή, ανασκαμμένο από τον Κωστίδα Βάρα, και το δεύτερο στο Πίσκο Κέφαλο, ερευνημένο από τους Σπυρίδωνα Μαρινάτο και Νικόλαο Πλάτωνα, στη συνέχεια λαθροανασκαφών. Και τα δύο ήταν πλουσιότατα σε ευρήματα ειδωλίων ανθρώπων και ζώων, αλλά και ομοιωμάτων σπιτιών, στο Μουσείο Ηρακλείου και στο Μουσείο Γενικολά. Το 12ο αιώνα μετά Χριστόν, στη μέση Βυζαντινή εποχή, εγκαταστάθηκε ένα νεκροταφείο στο πλάτωμα του Ανακτόρου, στο οποίο θα αναφερθώ στη μεθεπόμενη διάλεξη. Έχουν ανασκαφεί 33 τάφοι διαφόρων τύπων, καθώς και ένα οστεοφυλάκιο, βλέπετε εδώ, τα οποία κατέστρεψαν σε πολλές περιπτώσεις τα μινωικά αρχιτεκτονικά λείψανα. Έτσι, η ανασκαφή του λόφου 1 του Πετρά, εκτός του μινωικού Ανακτόρου και του εκτεταμένου οικισμού, περιλαμβάνει επίσης και το μεγαλύτερο νεκροταφείο της μέσης Βυζαντινής περίοδου στην Κρήτη. Μεταξύ του 12ου αιώνα π.Χ. και του 12ου αιώνα μετά Χριστόν, ο Πετράς ήταν ακατοίκητος. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και την υπομονή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα μπορούμε να περάσουμε σε ερωτήσεις. Η κυρία Αδαμαντία Βασιλογάμβρου. Καλή συνάδελφος. Σας ακούμε. Συγγνώμη, αλλά δεν ακούω. Μήπως υπάρχει κάποιο θέμα με το μικρόφωνο. Εμένα με ακούτε φυσικά, έτσι δεν είναι. Μήπως δεν έχει ανοίξει το μικρόφωνο της, η συνάδελφος. Είναι ανοιχτό από ό,τι βλέπω. Μέχρι να δούμε αν μπορέσει να φτιαχτεί το θέμα με τον ήχο, έχουμε και μία γραφή. Η συνάδελφος έχει ανασκάψει ένα μυκηναϊκό ανάκτορο, πάρα πολύ σημαντικό στην Λακωνία. Νεότερα βέβαια είναι τα μυκηναϊκά ανάκτορα. Τίποτα. Έχουμε και μία ερώτηση, ωστόσο. Ο κύριος Κωνσταντίνος Καλλιντέρης ρωτά, μας λέει μάλλον, δηλαδή η προανακτορική κατοίκηση στη θέση αυτή δεν είναι τυχαία. Όχι. Μπράβο. Αυτή είναι μια εξαιρετική παρατήρηση. Πράγματι δεν είναι τυχαία. Καθόλου μάλιστα. Και όταν είδαμε στην προηγούμενη διάλεξη τον οικισμό της Νεολιθικής, αλλά και όταν θα μιλήσω για το μινωικό νεκροταφείο, το οποίο είναι νεκροταφείο elite από την αρχή που ξεκίνησε και ξεκινάει στην πρωτομινωική, την αρχή της πρωτομινωικής φάσης, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ο Πετράς ήταν η πύλη εισόδου, ας πούμε, των προϊόντων και των ιδεών, να λέμε, από την Ανατολή, ήδη από την πρωτομινωική περιοχή. Είναι κάτι που οδήγησε σταδιακά και πήρε αρχιτεκτονική μορφή με τη δημιουργία του Ανακτόρου. Αλλά ήταν εκεί μια πάρα πολύ σημαντική θέση, στην οποία βέβαια τα έχουμε πει αυτά στο συνέδριο, όσο μπορείτε να τα βρείτε, το βιβλίο του δεύτερου συνεδρίου είναι αυτό, πόσο είχε επηρεάσει άλλες θέσεις στην περιοχή και ως ταφικά έθιμα και ως ευρήματα, δηλαδή από τον Παπαδιόκαμπο μέχρι τη Μαρονιά κτλ. Ναι, πράγματι δεν ήταν τυχαία η πρωτομινωική κατοίκηση. Περιμένουμε λίγο να δούμε αν υπάρχει και κάποια άλλη ερώτηση. Γραπτές ερωτήσεις δεν έχουμε. Προς το παρόν όχι, όμως ο κύριος Ανιψητάκης. Κύριε Ανιψητάκη, συζητούμε. Καλησπέρα.
Γεια σου, Μεταξία. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Γεια σου, Αντώνη. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και για όλα. Έχω μια ερώτηση που θα την κάνω ως πολιτικός μηχανικός. Μάλιστα. Είχα παρακολουθήσει ένα ντοκιμαντέρ για την Γνωσό που έλεγε σχετικά με την οικοδομική του ανακτόρου πώς βελτιώνονταν μετά από κάθε καταστροφή. Ναι. Έχουμε τα ίδια στοιχεία να πούμε για τον Πετρά. Ναι, κοίταξε να δεις τώρα τι γίνεται. Ο Πετράς είναι βασικά ένα παλαιοανακτορικό ανάκτορο. Δηλαδή η σημαντικότερη φάση του είναι την εποχή των πρώτων ανακτόρων. Πρώτου 1800-1750 π.Χ. Ωστόσο, ναι, οι τροποποιήσεις οι οποίες έγιναν, παραδείγματος χάρη να έχουμε αυτή τη στοά με τους κίονες και τους πεσούς, που αντιγράφει ακριβώς, σε μικρότερο μέγεθος βέβαια, ακριβώς όπως είναι η ανατολική πλευρά της κεντρικής αυλής των Μαλίων. Όταν κάναμε τις εργασίες ανάδειξης του χώρου για να γίνουν τα μονοπάτια για τους επισκέπτες, βρήκαμε και κομμάτια τυχών, έτσι, αναλυματικών βασικά, που βρίσκονται πολύ κοντά στην πόρτα του, στην είσοδο του αρχαιολογικού χώρου και είναι της νεοανακτορικής εποχής. Δεν ξέρουμε, δεν είναι πάρα πολύ εκτεταμένη η ανασκαφή του Πετρά. Θα δουλεύουν πολλές γενιές εκεί, Αντώνη, δεν θα προλάβουμε να τους δούμε. Έχει πολλά ακόμα Πετρά, δηλαδή αν κάποιος θέλει να σκάψει τον οικισμό ολόκληρο, υπάρχουν πολλές εκπλήξεις. Ναι, πάντως υπάρχει αυτό το θέμα, ότι κτίζονται πάρα πολύ στερεά, ναι, πάρα πολύ στερεά κτίζονται, ναι. Αυτό που θα πω τώρα δεν είναι ερώτηση, αλλά είναι μια εντυπωσιακή παρατήρηση που ανέφερες, το ότι η θάλασσα πήγαινε μέχρι την κλιματαριά, δηλαδή... Ναι, το είχε πρώτο πάτον αυτό πρώτα, όταν έσκαψε τη βίλα της κλιματαριάς, αλλά το επιβεβαιώσαμε και εμείς με γεωλογική έρευνα που κάναμε, με υποστήριξη του Δήμου Σιτίας τότε, επί Πετράκη, ναι, ο καθηγητής Δερμιτζάκης. Ναι, το αποδείξαμε. Μέχρι εκείνο το σημείο ήταν ποταμίσια η επίχωση και από εκεί και πέρα είναι θαλασσινή. Ναι. Ήταν λοιπόν ένα πολύ βαθύ αγκυροβόλιο, όπου τραβούσαν τα πλοία μέσα, ήταν πολύ καλό. Και η τελευταία ερώτηση έχει να κάνει με μια διευκρίνηση. Δεν κατάλαβα αυτό που είπες σε σχέση με το ότι οι Κνώσοι επέλεξαν ως θέση για ανατολικό λιμάνι τη Ζάκρο και όχι τον Πετρά, ο οποίος είχε παλιώσει με μια έννοια. Δεν κατάλαβα το συλλογισμό. Ελέγχεις πολύ καλύτερα κάτι καινούριο που το δημιουργείς εσύ, παρά κάτι που έχει 2.000 χρόνια ιστορίας. Υπό αυτήν την έννοια το λέω. Άρα υπήρχε αντιπαλότητα. Η Ζάκρος, στην αρχική φάση, υπάρχει ένας οικισμός, υπάρχουν πολλά πράγματα. Αλλά το ανάκτορο είναι σαν παράρτημα της Κνωσού. Υπάρχουν τα ίδια σφραγίσματα, υπάρχει κεραμική που είναι κνωσιακή στη Ζάκρο. Αυτό φαίνεται καθαρά. Το λιμάνι για τις επαφές με την Ανατολή ήταν ο Πετράς μέχρι την ίδρυση της Ζάκρου. Και αυτό θα το δούμε στον οικοταφείο. Υπάρχουν χιλιάδες εισηγμένα αντικείμενα, είτε ολοκληρωμένα, είτε πολύ περισσότερο πρώτες ύλες. Μετά, ξέρετε, η Ζάκρος, τα θησαυροφυλόκια της, το ελεφαντόδοντο και όλα τα άλλα που βρέθηκαν εκεί, οι φαγεντιανές και όλα αυτά. Αυτά ήταν στην αρχή στον Πετρά. Μετά, όταν ιδρύεται το ανάκτορο της Ζάκρου, η σκυτάλη περνάει σε αυτό. Είναι εξάλλου και λίγο πιο κοντά στην Ανατολή, έτσι. Okay, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ. Η κυρία Ελένη Γεροντάκου μας ρωτά. Ζακρίτισα είναι. Υπάρχουν δύο τύποι αγωγών, πύληνοι και λίθινοι. Υπάρχουν διαφορές στη χρήση τους ανάλογα με τους χώρους? Όχι, είναι το ίδιο σύστημα της κεντρικής αυλής. Από τη μία πλευρά προς τα δυτικά, υπάρχει ένας αγωγός που πάει κατά μήκος της δυτικής πλευράς της κεντρικής αυλής και απολύγει στη λίθινη. Και μετά έχουμε ένα καναλάκι το οποίο πηγαίνει μέχρι την άλλη άκρη, δηλαδή τη βόρεια πλευρά. Στην αυλή είναι απλώς κάψη.
σημό στο Κονιαμά, ενώ βγαίνοντας από εκεί είναι λαξευμένος ο βράχος και απολύγει στην πύληνη υδρορόη που είδαμε, που είναι σώστηκε και ολόκληρη βέβαια. Είμαστε πολύ τυχεροί που τη βρήκαμε ολόκληρη. Είναι ενός τύπου γνωστού η πύληνη βέβαια. Όχι και είναι σύγχρονα αυτά. Είναι και στο παλαιό ανάκτορο και στο νέο ανάκτορο. Η ίδια αγωγή. Ο κύριος Κωνσταντίνος Καμενάκης, καλησπέρα σας. Μπορεί να έχει σχέση η μινωική έπαυλη του μακρύ γυαλού με κάποιο ανάκτορο όπως του Πετρά? Εγώ δεν θα έλεγα όχι. Πάντως, ξέρετε, γύρω από την έπαυλη του μακρύ γυαλού υπήρχαν και άλλα κτίσματα, δεν είναι τελείως απομονωμένοι. Επίσης, ο Δαβάρας, ο οποίος την έχει ανασκάψει και δημοσιεύσει, έχει πει ότι έχει ανακτορικά στοιχεία. Ωστόσο, η έπαυλη του μακρύ γυαλού δεν είναι ανάκτορο. Μπορεί να υπήρχε ένα ανάκτορο στην Νότια Ακτή και να βρεθεί κάποια στιγμή. Και το ελπίζουμε όλοι αυτό. Δεν ξέρω. Η κυρία Βασιλογάνδρου μας έστειλε μήνυμα. Καλησπέρα σας. Δεν λειτουργεί το μικρόφωνο. Να σας ευχαριστήσω για την εξαιρετικά σαφή παρουσίαση μιας τόσο σημαντικής ανασκαφής. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά. Με ακούτε. Ελπίζω να τα πούμε από κοντά σύντομα. Ο κύριος Τζον Ψαράς έχει ζητήσει το λόγο. Κύριε Ψαρά, σας ακούμε. Παρακαλώ, ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Ήθελα να ρωτήσω τι υδραγωγεία υπήρχαν την προανακτορική εποχή στην περίπτωση που συζητούμε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, το νερό από πού προερχόταν και πού βεβαίως το κρατούσαν σε μία πηγή. Ναι. Κοιτάξτε, δεν έχουμε βρει κάτι τέτοιο στον Πετρά. Δεν αποκλείται να υπήρχαν. Στην γνώση υπάρχουν διάφορα τέτοια. Αλλά στον Πετρά δεν έχουμε. Βέβαια, υπήρχε η περίπτωση ότι αποθηκευόταν το νερό σε πίθους. Έτσι. Και υπάρχουν πίθοι, βρέθηκαν πίθοι και στην κεντρική αυλή, όπου δεν αποκλείεται δηλαδή να μάζευαν το νερό της βροχής. Αλλά ακόμα και στον ουρηθικό, στον ύστερο, τον οικισμό της τελικής νεολιθικής και πρωτομινωικής, ένα στην Κεφάλα, υπάρχει ένα είδος δεξαμενής εκεί με πλάκες κλπ. Που μπορεί να είναι και για νερό, μπορεί να είναι και για στερεά βέβαια. Όχι, δεν έχουμε βρει πάντως σύστημα υδραυλικό, ας το πούμε έτσι. Όχι. Ευχαριστώ. Ο κύριος Μαράκης ρωτά εάν υπάρχουν νέες σχετικά με τη δυνατότητα επίσκεψης του χώρου από το κοινό. Κοιτάξτε, ο χώρος είναι επισκέψιμος από το 2006. Έχει αναδειχθεί με τη βοήθεια του Δήμου Σιτίας, επί Δημαρχίας του κύριου Νίκου Τσικαλάκη. Έχει εγκαινιαστεί ο χώρος το 2006. Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτός, πρέπει να ρωτήσετε την εφορία. Πάντως ο χώρος είναι επισκέψιμος, έχει πινακίδες, έχει πέργολες, είναι πάρα πολύ ωραίος ο χώρος του ανακτόρου και του οικισμού βέβαια. Εγώ είμαι στην Αθήνα τώρα, δεν μπορώ να σας απαντήσω ακριβώς αν αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτός. Πάντως είναι επισκέψιμος αρχαιολογικός χώρος. Όσο περιμένουμε για κάποια ερώτηση ακόμα, θα ήθελα να υπενθυμίσω στο κοινό μας ότι η ομιλία θα είναι διαθέσιμη σε λίγες μέρες και στο YouTube για όσους δεν έχουν προλάβει ή θέλουν να την ακούσουν ξανά. Η κυρία Εροφίλη, δεν βλέπω επίθετο. Καλησπέρα σας. Εξαιρετικά όλα όσα μας παρουσιάζετε. Μια ερώτηση. Τι είδους σχέση υπήρχε τελικά μεταξύ του ανακτόρου του Πετρά και της Κνωσού? Για ποιο λόγο να προσφύγουν στη λύση της Άκρου αν οι σχέσεις ήταν αγαστές? Κοιτάξτε, δυστυχώς
Δυστυχώς, αυτό που μας έχει σωθεί γενικά από την αρχαιότητα, για εποχές που δεν έχουμε γραπτές πηγές, είναι ελάχιστα πράγματα, όσα πολλά κι αν είναι αυτά, όσο πλούσια ή όχι κι αν είναι, αυτά που έχουμε είναι πολύ λίγα. Και προσπαθούμε να αναπτύξουμε κάποιες υποθέσεις, δεν θα πω βασικά θεωρίες, αλλά τέλος πάντων, προσπαθούμε να αναπτύξουμε κάποιες απόψεις για να ερμηνεύσουμε αυτό που βλέπουμε. Βλέπουμε στο τέλος, την τελευταία φάση, την υστερομηνωική αναβήτα, ότι ο Πετράς γίνεται εσωστρεφής πλέον. Δεν έχει αυτό το τεράστιο άνοιγμα που έχει με τις εξωτερικές σχέσεις που έχει τις παλαιότερες εποχές. Η Ζάκρος συντρίεται, η Ζάκρος αναλαμβάνει το εμπόριο με την Ανατολή, αυτό είναι δεδομένο, γιατί έχουν βρεθεί τα αντικείμενα εκεί, όπως προηγουμένως τα είχαμε στον Πετρά και τα βρήκαμε τώρα στο Νοικοταφείο. Κοιτάξτε να δείτε, η Κνωσός την εποχή αυτή, λίγος πολύ, είχε επικρατήσει όλο το Αιγαίο. Είναι η λεγόμενη από το Θουκυδίδη περίοδος της θαλασσοκρατορίας της Κνωσού, του βασιλέως Μήνος, που λέει ο Θουκυδίδης. Και προφανώς δεν θα επικρατούσε σε όλο το Αιγαίο αν δεν είχε επικρατήσει και στην Κρήτη πρώτα-πρώτα, έτσι. Ναι. Πάντως ο Πετράς έχει τύχη. Αυτό, τύχη με έψιλον γιώτα θέλω να πω. Έχει ωραία και πολύ γερά τύχη. Ο κύριος Κλόντσας έχει μία ερώτηση. Κύριε Κλόντσα, σας ακούμε. Ανοίξτε παρακάτω το μικρόφωνο. Ναι, μ' ακούτε? Ακούμε, ναι. Ακούω. Λοιπόν, καλησπέρα. Συγχαρητήρια για τη διάλεξη και για την πρώτη και για τη δεύτερη. Εγώ θα ήθελα να τονίσω το ότι, πράγμα που το τόνισε και εσύ από την αρχή, ότι ουσιαστικά το ανάκτορο, το σημαντικό αυτό ανάκτορο της Ανατολικής Κρήτης, δεν μπορεί να γίνει αντιληπτό σωστά, χωρίς το χώρο των νεκρών. Έχουμε το χώρο των ζωντανών, έτσι, και το χώρο, την πόλη, ας πούμε, την πόλη, ξεχωριστή πόλη των νεκρών. Είναι μεγάλη τύχη. Δεν υπάρχει, ναι, παντού αυτό. Ναι, και από αυτή την άποψη... Ότι, ναι, η Σιτία έχει και το χώρο των ζώντων και τον χώρο των νεκρών. Ναι. Ήταν μεγάλη, ναι, τύχη. Ναι, είναι τρομερή τύχη και, ναι, για την κατανόηση ουσιαστικά όλης της εξέλιξης. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής, που έχει να κάνει και με το ανάκτορο. Δηλαδή, το κατά πόσο φέτος, μετά από την όλη προσπάθεια που έγινε πέρσι για να συνεχιστεί απρόσκοπτα η έρευνα, κατά πόσο φέτος έχετε προετοιμαστεί σαν team, έχετε πάρει όλες τα απαραίτητα... τις απαραίτητες άδειες για να συνεχιστεί η ανασκαφή και αν επίσης έχετε προγραμματίσει κάποια για το καλοκαίρι, με ενδιαφέρει προσωπικά, κάποια παρουσίαση για κάτι νεότερο σχέση με το νεκροταφείο. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Κοιτάξτε, από ό,τι έμαθα από συναδέλφους, οι άδειες για τις υπόλοιπες συστηματικές ανασκαφές δόθηκαν το Μάρτιο. Εγώ δεν έχω πάρει άδεια. Έγραψα αμέσως μόλις το έμαθα. Δυστυχώς δεν έχω πάρει επάντηση. Η πενταετής άδεια, δηλαδή το πενταετές πρόγραμμα, γιατί πάνε έτσι με πενταετή είναι, προγράμματα είναι αυτές οι άδειες, λήγει φέτος, το 2021. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Μπορώ να σας πω ότι δεν έχω άδεια. Αυτό είναι η απλή αλήθεια. Επίσης... πρέπει, οφείλει η εφορία, γιατί αυτό είναι το μόνο ζήτημα το οποίο υπάρχει, να εξασφαλίσει μόνιμη και νόμιμη πρόσβαση, όπως ήταν και η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας και οι εντολές της Κεντρικής Υπηρεσίας. Δεν ξέρω τι έχει γίνει, είμαι στην Αθήνα. Δεν με έχει ενημερώσει κανείς. Όπως καταλαβαίνουν όλοι οι συνάδελφοι πολύ εύκολα, μία πολυπρόσωπη και πολυεθνική έρευνα δεν ετοιμάζεται σε 2 μέρες, ούτε σε 1 εβδομάδα. Συνήθως είναι όλα έτοιμα το Φεβρουάριο. Έχουν δοθεί και οι προκαταβολές στα σπίτια που μένουμε, έχουν βγει τα ειστήρια.
Τώρα, δεν ξέρω τι θα γίνει φέτος, ειλικρινά. Αν γίνει κάτι θα το μάθετε. Δεν ξέρω. Λυπάμαι βέβαια, γιατί γράφω και δεν μου απαντούν. Αυτό δεν, εννοείται πως δεν θα αρέσει σε κανένα πολίτη αυτό. Αλλά ναι, έτσι συμβαίνει. Ο κύριος Τάκης Γιαβής μας λέει συγχαρητήρια για τη διάλεξή σας και τις όλες εργασίες σας, κυρία Τσιποπούλου. Η μινωική οικία Χαμεζίου συνδέεται με τον Πετρά? Όχι. Δηλαδή βρίσκεται στην ίδια περιοχή, έτσι. Μοιάζει λίγο με το κτίριο της Αγίας Φωτιάς. Είναι απομονωμένα κτίρια στην κορφή ενός λόφου. Μόνο που η Αγία Φωτιά έχει μικρότερη διάρκεια ζωής. Όχι, με τον Πετρά δεν συνδέεται. Όχι, δηλαδή δεν είναι παράρτημα του Πετρά. Αν συνδεότανε, θα συνδεότανε με το τέλος της προανακτορικής και λίγο στην παλαιοανακτορική. Αυτή είναι η χρονολόγηση της οικίας του Χαμεζίου. Δεν έχει καμία σχέση με τις βίλες που έσκαψε ο Πλάτωνας, ζούα, χλάδια και τα λοιπά. Εκείνες είναι νεοανακτορικές. Αλλά είναι βέβαια πάρα πολύ κοντά, εννοείται, έτσι. Η κυρία Καλλιόπη Χριστοφή, το κτίριο ήταν ανάκτορο και στην ΙΜΙΓΒ ή απλά διοικητικό κτίριο? Ήταν ανάκτορο, γιατί έχουμε και κεντρική, έχουμε όλα τα αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά, έτσι. Έχουμε και κεντρική αυλή, έχουμε και αρχείο, δεν έχουμε, για να μην λέμε υπερβολές, αλλά έχουμε πινακίδες. Πιθανώς να υπήρχε ένα αρχείο γραμμικής Α, γιατί οι πινακίδες βρέθηκαν ακριβώς στο χώρο που ήταν και το ιερογλυφικό αρχείο, 2 μέτρα ψηλότερα. Βέβαια βρέθηκαν μέσα σε ένα στρώμα βυζαντινό, γιατί υπήρχαν 2 τάφοι εκεί. Μεγάλης κλίμακας αποθήκευση. Υπάρχουν οι βίλες οι οποίες συνδέονται άμεσα με αυτό. Υπάρχει το ιερό κορφής του Πρινιά, που αν δείτε, και υπάρχουν και αρκετές δημοσιεύσεις πλέον από την ομάδα των Ιρλανδών που το μελετούν, είναι όλα από πυλόπετρά τα ιδρύματα εκεί πέρα. Ναι, ναι, πιστεύω ότι έχει και διοικητικό χαρακτήρα και στην νεοανακτορική περίοδο. Και μία τελευταία ερώτηση από την κυρία Ροφίλη. Στην πρώτη παρουσίασή σας είχατε αναφέρει ότι κάποιες κατοικίες χτίστηκαν πάνω σε άλλες προγενέστερες, αλλά με διαφορετικό προσανατολισμό. Ποια μπορεί να ήταν η αιτία της αλλαγής προσανατολισμού? Προσαρμογή λόγω αλλαγής του κλίματος, βελτίωση μετά από εμπειρική παρατήρηση ή κάτι άλλο? Κοιτάξτε να δείτε. Γενικά στις παλιές αυτές εποχές, όχι μόνο στις προϊστορικές αλλά και στις ιστορικές, όταν ένα σπίτι γκρεμιζότανε, δεν είχαν βέβαια τα μηχανικά μέσα που έχουμε εμείς, τις μπουλντόζες, για να ξεπατώνουμε, να πούμε, τα παλαιότερα. Οπότε τι έκαναν? Έριχναν χώμα από πάνω στα ερείπια και χτίζαν από πάνω. Δεν είναι υποχρεωτικό ο προσανατολισμός να είναι ίδιος, είναι ανάλογα με τις ανάγκες τους. Αν θέλανε να έχουν θέα προς τη θάλασσα, αν θέλανε να έχουν βεράντες, αν θέλανε να έχουν αυλή μπροστά ή οτιδήποτε. Δεν νομίζω ότι έχει σχέση με το κλίμα. Γενικά, όπως έχουν γίνει πολλές μελέτες στη μινωική αρχιτεκτονική, ξέραν οι μινωήτες να εκμεταλλεύονται πάρα πολύ σωστά και τον αέρα και τον ήλιο, το φωτισμό, τα πάντα. Κυρία Τσιποπούλου, ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ για την εξελίξη. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μεγάλη μου χαρά. Ήταν όλα πολύ ενδιαφέροντα για το μινωικό ανάκτορο, πράγματα που δεν γνωρίζουμε εδώ και τόσο καλά. Με το καλό να βρεθούμε το καλοκαίρι, να σας κάνω και ξενάγηση από κοντά. Σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε πολύ και το κοινό που παρακολούθησε. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.